1-778. Αναρωτιόμαστε πολλές φορές, αγαπητοί φίλοι ακροατές, πώς θα μπορούσαμε να λύσουμε τις διαφορές μας, είτε αυτές που έχουμε εμείς με ένα άλλο πρόσωπο, είτε τις διαφορές που συναντάμε μέσα σε πρόσωπα κοινά, γνωστά ή άγνωστα σε εμάς, που αντιλαμβανόμαστε ότι όσο κρατεί οποιαδήποτε διαμάχη μεταξύ τους, διαμάχη εννοώ νομικής διεκδίκησης, τόσο περισσότερο ζημιώνονται και οι δύο πλευρές. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε εμείς? Υπάρχει κάποιος που μπορεί να το κάνει? Σας καλωσορίζουμε, καλωσορίζω και τον εαυτό μου. Γινόμαστε γνώστες, κοινωνία, αγαπητοί φίλοι ακροατές, της έννοιας της διαμεσολάβησης. Τι είναι η διαμεσολάβηση, πώς μπορεί να γίνει, αν πραγματικά μας οφειλεί ή όχι, και πόσο έχουμε μπει σε αυτή τη διαδικασία στην ελληνική πραγματικότητα ή όχι, ενώ από όσο αρχίζω και μαθαίνω και γνωρίζω, καλά κρατεί εδώ και χρόνια στην χώρα μας. Θα μας βοηθήσει για όλα αυτά η λέκτορας της νομικής σχολής του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, η λέκτορας ιδιωτικού δικαίου και ADR, η κυρία Άννα Πλεύρη, που είναι στην παρέα μας. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, καλημέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Διαμεσολάβηση. Είναι όπως τα περιέγραψα, είναι κάτι λιγότερο, κάτι περισσότερο, και πώς μπορεί να συμβεί αυτό? Ναι. Ναι, τα περιγράψατε. Δεν πάω στα δικαστήρια με λίγα λόγια. Δεν πάω στα δικαστήρια με διαμεσολάβηση. Η διαμεσολάβηση είναι ένας νέος τρόπος επίλυσης διαφορών εκτός δικαστηρίων. Είναι εξοδικαστικός τρόπος επίλυσης διαφορών. Είναι μια νέα προσέγγιση στην επίλυση των διαφορών, διότι μας απαλλάσσει πρώτα από τη χρονική καθυστέρηση που απαιτείται για να επιλυθεί μια διαφορά στα δικαστήρια. Υπενθυμίζω στους ακροατές, για όσους δεν το γνωρίζουν ήδη και για όσους δεν το γνωρίζουν ήδη μάλλον, ότι μια διαφορά στα ελληνικά δικαστήρια αστική ή εμπορική, για να έχουμε μια τελεσίδικη απόφαση, άρα και μια τελεσίδικη λύση δεσμευτική, χρειαζόμαστε περίπου 8 χρόνια. Και όταν λέω αστική, φανταστείτε μια διαφορά οικογενειακού δικαίου ή μια διαφορά κληρονομική ή μια διαφορά εμπορική σε μια εταιρεία. Μπορεί να φτάσει μέχρι 8 χρόνια για να λάβει κάποιος μια αποζημίωση, και αν τη λάβει, και γενικά για να επιληθεί η διαφορά του. Οπότε η διαμεσολάβηση απαντά σε αυτό το χρονικό πρόβλημα. Μπορεί δηλαδή, συγγνώμη να το πω έτσι, να μην συναντήσουμε ποτέ την επίλυση της διαφοράς. Δικαστικά εννοείται. Δηλαδή μια κρεμότητα 8 ετή. Βέβαια. Στατιστικά είναι και δύσκολο να δούμε ποτέ να ευδοκιμούν οι απαιτήσεις μας ή οι διεκδικήσεις μας. Σε πολλές από αυτές τις περιπτώσεις οι διάδικοι, οι πλευρές δηλαδή που αντιδικούν, παρετούν του δικαστικού αγώνα, όχι γιατί για άλλο λόγο, όχι γιατί λύθηκε η διαφορά τους, γιατί δεν αντέχουν το ψυχικό κόστος, δεν αντέχουν το οικονομικό κόστος και δεν αντέχουν επίσης να περιμένουν άλλο. Και προτιμούν να πάυσουν να διεκδικούν και εν τέλει να μην δικαιωθούν. Σε αρκετές περιπτώσεις συμβαίνει και αυτό. Η διαμεσολάβηση είναι έξω από τα δικαστήρια, είναι ειρηνικός τρόπος επίλυσης διαφοράς, είναι ιδανική για περιπτώσεις που τα μέρη θέλουν να συνεχίσουν να συνεργάζονται, γιατί ξέρετε, όταν κανείς πάει στα δικαστήρια αντίδικος με κάποιον άλλον, είναι λίγαν απίθανο να συνεργαστεί ξανά μαζί του όταν θα έχει μια απόφαση η οποία θα έχει επιλύσει τη διαφορά με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Υπάρχει νικητής και ηττημένος. Η διαμεσολάβηση πρεσβεύει τη λύση, τη λεγόμενη win-win, όπως λέμε στη διαμεσολάβηση, δηλαδή να βρούμε τρόπους η διαφορά να γεφυρωθεί, χτίζουμε γέφυρες και το αποτέλεσμα είναι και για τους δυο αυτό που οι ίδιοι επιθυμούν και στο οποίο οι ίδιοι έχουν καταλήξει. Και αυτή είναι η βασική διαφορά της διαμεσολάβησης με τη δικαστική επίλυση, ότι δεν την επιλύει τη διαφορά ο διαμεσολαβητής, όπως ενδεχομένως πιστεύουν οι φίλοι ακροατές, αλλά βοηθάει ο διαμεσολαβητής τα μέρη να καταλήξουν τα ίδια στη συμβιβαστική επίλυση της διαφοράς τους, να αποφασίσουν αυτό που οι ίδιοι θέλουν για τη διαφορά τους, να την επιλύσουν έτσι. Και εάν υπάρχει ερωτηματικό για το αν αυτό τους δεσμεύει, ναι, όταν θα καταλήξουν θα υπογράψουν ένα πρακτικό της επίλυσης της διαφοράς τους, το οποίο είναι δεσμευτικό, είναι και εκτελεστό, όπως είναι η δικαστική απόφαση. Ο διαμεσολαβητής ποιος είναι δικηγόρος? Λοιπόν, ο διαμεσολαβητής, να πούμε ότι έχουμε νόμο στην Ελλάδα το 2010 για τις αστικές και εμπορικές διαφορές. Να πούμε ότι αυτός ο νόμος ο ελληνικός έγινε σε εφαρμογή Ευρωπαϊκής Οδηγίας το 2008. Από το 2010 έχουμε ενεργή τη διαμεσολάβηση στη χώρα μας. Έχουμε θεσμικό πλαίσιο, νομοθέτημα δηλαδή για τη διαμεσολάβηση. Η αλήθεια είναι ότι προχωράμε αργά βήματα, δεν γίνονται πολλές διαμεσολαβήσεις ακόμα, αλλά είμαστε όλοι πολλοί που ασχολούμαστε στην πρόθεση του θεσμού αυτού και πραγματικά είναι μέχρι ο κόσμος να αντιληφθεί τη σπουδαιότητά του και να τη χρησιμοποιήσει. Και όταν σίγουρα
σίγουρα θα έχουμε άλλους αριθμούς διαμεσολαβήσεων. Ο διαμεσολαβητής δεν είναι απαραίτητα δικηγόρος, αλλά είναι απαραίτητα πρόσωπο το οποίο έχει λάβει εκπαίδευση συγκεκριμένη που την ορίζει ο νόμος, έχει περάσει ορισμένες εξετάσεις και είναι εγγεγραμμένος στο Μητρό του Υπουργείου Δικαιοσύνης, στο διαμεσολάβηση.gr. Ένας λοιπόν ικανός πολίτης που έχει τις δυνατότητες, έχει εκπαιδευτεί, αναλαμβάνει το ρόλο του διαμεσολαβητή. Έχει εκπαιδευτεί προς τούτο, ναι. Και πληρεί τις προϋποθέσεις και τους όρους. Έτσι. Δικηγόροι υπάρχουν στη διαδικασία. Οι δικηγόροι βεβαίως υπάρχουν στη διαδικασία. Τα μέρη προσέρχονται στη διαμεσολάβηση με το δικηγόρο τους, οπότε έχουν και την ασφάλεια ότι οποιοδήποτε νομικό ζήτημα τους απασχολήσει στη διάρκεια της διαμεσολάβησης θα το επιλύσουν με το δικηγόρο τους. Ο διαμεσολαβητής δεν δίνει νομικές συμβουλές, γι' αυτό υπάρχουν οι δικηγόροι των μερών εκεί. Είναι φιλική δηλαδή και για τους δικηγόρους η διαμεσολάβηση. Απλά δεν χρειάζεται ο διαμεσολαβητής να είναι απαραίτητα δικηγόρος, αρκεί να είναι εκπαιδευμένος και πιστοποιημένος. Η διαδικασία της διαμεσολάβησης έχει κανόνες. Η διαδικασία της διαμεσολάβησης είναι διαρθρωμένη, έχει κανόνες. Οι βασικοί της κανόνες ξεκινούν από το γεγονός ότι τα μέρη συμφωνούν να επιλύσουν διαφορά τους με διαμεσολάβηση, οπότε υπογράφουν πρακτικό διαμεσολάβησης, ότι συμφωνούν δηλαδή. Υπάρχει αρχή της εμπιστευτικότητας. Ό,τι υποθεί στη διαμεσολάβηση, προσφορές, παραχωρήσεις κτλ. Είναι εμπιστευτικό, δεν πρόκειται να χρησιμοποιηθεί στα δικαστήρια, δεν γίνεται να χρησιμοποιηθεί, δεν τηρούνται πρακτικά. Είναι ιδιωτικές συνεδρίες υπό την έννοια ότι δεν είναι δημόσιες. Δεν θα μάθει κανένας ούτε για την ίδια τη διαμεσολάβηση, ούτε για το αποτέλεσμά της. Και αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο ατού σε σχέση με την δικαστική επίλυση, όπου οι συνεδριάσεις είναι δημόσιες. Ο καθένας μπορεί να μπει και να ακούσει μια ιδιωτική διαφορά που δικάζεται σήμερα στο πρωτοδικείο στο εφετείο. Και εκεί δεν υπάρχουν και προσωπικά δεδομένα, γιατί τα είναι στο ακροατήριο. Δηλαδή. Και αυτό σε επίπεδο εταιριών είναι τεράστιο ζήτημα για το τι ζημιά μπορεί να κάνει. Να αναπτύσσεται μια φημολογία, η οποία είναι δίκαιη, άδικη. Θα έχει όμως μια πηγή όπου δημιουργήθηκε, οπότε και άδικη φημολογία να είναι, θα λένε. Το μόνο που θα μπορείς να κάνεις μετά. Το άκουσε στο δικαστήριο να το λέει, οπότε και ψέμα να πεις, ο άλλος θα το δεχτεί ως αληθές. Και το μόνο που θα μπορούσε να κάνει μετά ο προσβληθής είναι να περιορίσει την έκταση της ζημίας, η οποία όμως έχει ήδη επέλθει σε επίπεδο φήμης. Υπάρχουν πάρα πολλές υποθέσεις οι οποίες έχουν επιλυθεί με διαμεσολάβηση και δεν το μάθαμε ποτέ, ακριβώς γιατί η διαμεσολάβηση είναι εμπιστευτική. Μήπως ότι η διαμεσολάβηση θίγονται τα οικονομικά συμφέροντα των δικηγόρων? Των δικηγόρων? Ναι. Αυτή είναι προβοκατόρικη ερώτηση που κάνετε. Όχι, δεν θίγονται, διότι όπως σας είπα, τα μέρη είναι με τους δικηγόρους τους στη διαμεσολάβηση. Ο διαμεσολαβητής μπορεί να είναι δικηγόρος, μπορεί και όχι. Επομένως, δεν είναι ότι είναι ένα κομμάτι της πίτας, να το πω έτσι, αλλά πιο απλά. Δεν απλά. δεν στο δικηγόρο να κρατάει μια υπόθεση που 6, 7 ή 8 χρόνια, εκμεταλλευόμενος τη βαθύτερη απόδοση της δικαιοσύνης στη χώρα μας. Τώρα μου θυμίζετε, θα σας πω το εξής. Στην πρώτη εκπαίδευση που έκανα για τη διαμεσολάβηση, από τις πρώτες εικόνες που μας έδειξαν οι εκπαιδευτές ήταν μια αγελάδα, στην οποία από το κεφάλι την τραβούσε το ένα μέρος και από την ουρά το άλλο μέρος, και οι δικηγόροι ήταν από τη μία και από την άλλη πλευρά της αγελάδας, απεικονίζονταν το δηλαδή, να αρμέγουν την αγελάδα. Η αγελάδα ήταν η διαφορά, και με αυτόν τον τρόπο έδειχνε ότι μπορεί στην οτροπία κάποιων οι δικηγόροι να επωφελούνται από τις μακροχρόνιες αντιδικίες. Αυτό δεν είναι μια σύγχρονη αντίληψη της δικηγορίας. Ο δικηγόρος έχει στόχο, ως λειτουργήμα που επιτελεί, είναι λειτουργήμα το δικηγορικό λειτουργήμα, να βοηθήσει τον εντολέα του να επιλύσει τη διαφορά του, και θα του προτείνει τη διαμεσολάβηση προς όφελος του εντολέα του. Στην Ελλάδα γιατί δεν είναι διάσημη η διαμεσολάβηση? Ένας από τους λόγους που δεν είναι γιατί όλο ο κόσμος δεν την ξέρει. Δεν ξέρει ότι υπάρχει καν αυτός ο δρόμος, ότι υπάρχει και αυτή η επιλογή, και γιατί υπάρχει και μια αίσθηση ότι η εμπιστοσύνη ανήκει στα δικαστήρια ως το μοναδικό τρόπο επίλυσης της διαφοράς. Είμαι σίγουρη ότι όποιος δοκιμάσει να διαμεσολαβήσει μια υπόθεσή του, ακόμα και αν δεν πετύχει τη συμβαστική επίλυση, σίγουρα θα ξαναπροσπαθήσει. Πολύ ζήτημα σας λέω και περιγράφω, αγαπητοί φίλοι ακροατές, όλοι βιώσαμε την πολύμηνη εποχή των δικηγόρων, άρα υπήρξε και υπάρχει, και θα την αντιμετωπίσουμε, μια υπερβολική συμφόρηση κρεμών υποθέσεων που πρέπει να λάβει υπόψη τη δικαιοσύνη. Μόνο να σας πω ότι μέχρι και πριν από 3 μήνες η εκτίμηση ήταν ότι υπάρχουν πάνω από 700.000 αδίκαστες υποθέσεις, εκ των οποίων 320.000 λόγω της παραταμένης δικηγορικής εποχής, όπως σας είπα, και 7 ως 10 χρόνια χρειάζεται ώστε οι ρυθμοί εκδίκασης των υποθέσεων αυτών να επανέλθουν σε κανονικά για την ελληνική δικαιοσύνη επίπεδα.
η διαμεσολάβηση θα μπορούσε να εκτονώσει όλη αυτή την αρνητική δυναμική. Βεβαίως και θα μπορούσε να εκτονώσει, και μάλιστα στη διάρκεια ακόμα της αποχής υπήρξε ένα αίτημα, είχε υποβληθεί ένα αίτημα να επιτρέπεται, γιατί ξέρετε, επειδή οι δικηγόροι συμμετέχουν στη διαμεσολάβηση, υποβλήθηκε ένα αίτημα να μας επιτρέπουν, δεν μας επέτρεπαν λόγω της αποχής, δεν μπορούσαμε λόγω της αποχής να παριστάμεθα στα δικαστήρια, αλλά να μπορούμε να κάνουμε διαμεσολαβήσεις ακριβώς για να λύονται οι διαφορές έτσι. Δεν έγινε δεκτό, επομένως ούτε διαμεσολαβήσεις γίνανε στη διάρκεια της αποχής. Όμως η διαμεσολάβηση μπορεί να είναι η απάντηση και γι' αυτό, και το κόστος είναι ένα σημαντικό ζήτημα. Δηλαδή η διαμεσολάβηση, αυτό που απαιτείται σε μια διαμεσολάβηση μπορεί να λυθεί διαφορά σε κάποιες ώρες. Η αμοιβή του διαμεσολαβητή και των δικηγόρων για τη συγκεκριμένη απασχόληση είναι σαφώς πολύ μικρότερη από αυτό που απαιτείται από μια μακροχρόνια αντιδικία. Λάβετε υπόψη ότι όταν απευθύνουμε στα δικαστήρια με αγωγή, πρέπει να καταβάλω δικαστικό ένσημο στο ελληνικό δημόσιο, πρέπει να καταβάλω τις παραστάσεις των δικηγόρων, πρέπει να καταβάλω τα λεγόμενα ένσημα, δικαστικά έξοδα δηλαδή που δεν απαιτούνται καθόλου στη διαμεσολάβηση. Μικρή ωφελή ανάσα, αποκαλύπτουμε, γιατί νιώθω ότι κάνω αποκάλυψη σήμερα, την διαμεσολάβηση στην ελληνική νομική πραγματικότητα, διαμεσολάβηση και δικαιοσύνη στη χώρα μας, μια ευκαιρία που θα είχαμε όλοι μας εδώ και 6 χρόνια να την αξιοποιήσουμε για τις προσωπικές μας διαμάχες, προκειμένου να μην χάσουμε χρόνο και κυρίως να μην χάσουμε χρήμα, αλλά παραμένει άγνωστη πίσω από τον περιορισμό αν θέλετε της δημόσιας αναφοράς. Λίγα γνωρίζουμε, ελάχιστα δημοσιεύουμε. Ο κόσμος παραμένει προστάτευτος απέναντι σε ένα αρμαγεδόν να αντιμετωπίζει η ελληνική δικαιοσύνη λόγω της συμφόρησης εκατοντάδων χιλιάδων υποθέσεων που εκκρεμούν στα δικαστήρια. Επιστρέφουμε σε περίπου 2 λεπτά. Το ραδιόφωνο που. Εικόνα μέσα από το ραδιοθάλαμο. Δικαιοσύνη στη χώρα μας, εκκρεμείς υποθέσεις, εκατοντάδες χιλιάδες υποθέσεων. Διαδικασίες που μπορούν να κρατήσουν 7 και έως 10 χρόνια για να μπορέσουν να τελεσυνδικήσουν. Στην ουσία μιλάμε για μια βραδύτητα σε επίπεδο αδράνειας για την ελληνική δικαιοσύνη και διαμεσολάβηση. Η δυνατότητα δηλαδή να επιληθούν διαφορές μας απλά με τη συμμετοχή ενός διαμεσολαβητή και των δύο πλευρών που έχουν την διαμάχη τους. Χωρίς χάσιμο χρόνου, χωρίς έξοδα τα οποία δεν μπορούν να δικαιολογηθούν, και γρήγορη επίλυση διαφοράς σε όλα τα επίπεδα. Η Άννα Πλεύρη, λέκτορας ιδιωτικού δικαίου της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου Λευκωσίας και ADR, είναι εδώ στην παρέα μας και μας βοηθά λίγο να καταλάβουμε περισσότερο. Όμως η διαμεσολάβηση σε ποιο επίπεδο μπορεί να γίνει, τι είδους υποθέσεις αφορά και αν υπάρχει υποχρεωτικότητα πλέον σε κάποιες των περιπτώσεων. Ωραία. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι στη διαμεσολάβηση πηγαίνουν ιδιωτικού δικαίου διαφορές, δηλαδή αστικές και εμπορικές διαφορές, όπως για παράδειγμα οικογενειακές, μισθωτικές, κληρονομικές, εμπορικές, κατασκευαστικές, προσβολές δια του τύπου, ας πούμε, καλή ώρα, από δημοσιεύματα ή από οποιαδήποτε τηλεοπτική ή άλλη εκπομπή, υποθέσεις ιατρικής αμέλειας. Στην Αμερική αυτή τη στιγμή είναι τεράστιος ο αριθμός των υποθέσεων ιατρικής ευθύνης, αστικής ιατρικής ευθύνης που επιλύονται με διαμεσολάβηση. Δηλαδή τα νοσοκομεία, οι κλινικές διαμεσολαβούν τις διαφορές για τους παθόντες και τις σχετικές αποζημιώσεις και την αποκατάσταση γενικά του θύματος. Όλες λοιπόν οι ιδιωτικές διαφορές όπου δεν χρειάζεται δικαστική απόφαση, όπως είναι το διαζύγιο, ας πούμε, εκεί δεν μπορούμε να έχουμε διαμεσολάβηση, επιλύονται με τη διαμεσολάβηση. Στο κομμάτι της υποχρεωτικότητας που αναφερθήκατε, η διαμεσολάβηση έχει ένα βασικό χαρακτηριστικό. Είναι εκούσια διαδικασία. Δηλαδή τα μέρη κάθονται στο τραπέζι και διαμεσολαβούν τη διαφορά τους εκουσίως. Δεν τους εξαναγκάζει κάποιος. Δεν μπορεί να τους εξαναγκάσει. Ή δεν υποχρεώνται λόγω των συνθηκών. Ο νόμος είναι επιλογή τους. Δεν τους εξαναγκάζει. Ακριβώς επειδή είναι επιλογή τους, αυτή η επιλογή έχει μια πολύ μεγάλη δυναμική για να φτάσουν πράγματι στην επίλυση της διαφοράς τους, γιατί επέλεξαν οι ίδιοι να κάτσουν και να συζητήσουν και μέσω του διαλόγου που έχει τεράστια δύναμη να φτάσουν στην επίλυση, με τη βοήθεια των δεξιοτήτων και των τεχνικών που χρησιμοποιεί ο ουδέτερος και αμερόληπτος διαμεσολαβητής. Ουδέτερος και αμερόληπτος και για τα δύο μέρη, και πρέπει να σας πω ότι τον διαλέγουν τον διαμεσολαβητή τα δύο μέρη. Συμφωνώ στο πρόσωπό του. Λοιπόν, το θέμα της υποχρεωτικότητας είναι μια μεγάλη συζήτηση η οποία θα απασχολήσει και μια μελέτη μου η οποία θα δημοσιευθεί προσεχώς. Συζητήθηκε και σε ένα συνέδριο πριν από κάποιους μήνες σε σχέση με το τραπεζικό σύστημα που έγινε εδώ στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχει προηγούμενο παράδειγμα. Το 2011 η Ιταλία, η οποία είχε ανάλογο πρόβλημα συμφόρηση των δικαστηρίων με εμάς, έκανε ένα νόμο και έβαλε υποχρεωτική διαμεσολάβηση για ορισμένες κατηγορίες ιδιωτικών διαφορών, όπως οι κληρονομικές, οι διαφορές για τα ακίνητα, μισθωτικές κλπ.
Υπήρξε κάποια αντίδραση από τους δικηγόρους έντονη. Στη συνέχεια, τέλος πάντων, εφαρμόστηκε αυτό και αποσυμφορήθηκαν σε διάστημα 2 ετών 300.000 υποθέσεις. Στην Ιταλία. Εμείς δεν το είδαμε αυτό για να προλάβουμε αυτά που έρχονται. Υπάρχει τώρα η σχετική συζήτηση. Ναι. Σας θυμίζω ότι υπάρχει και τα δημοσιεύματα είναι αρκετά για το νομοσχέδιο, για το υφιστάμενο νομοσχέδιο για τα κόκκινα δάνεια, στο οποίο ενδεχόμενα θα υπάρχει υποχρεωτική προδικασία για υποχρεωτική διαμεσολάβηση μεταξύ του δανειολήπτη και της τράπεζας σε στάδιο πριν το δικαστήριο, ως η υποχρέωση αφορά στο τι εδώ πέρα. Ναι. Στο να κάτσεις στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης, να προσπαθήσεις να επιλύσεις τη διαφορά σου με διαμεσολάβηση και αν δεν τα καταφέρεις, τότε να πας στο δικαστήριο. Σε τούτο με βρίσκει απολύτως σύμφωνη. Η διαμεσολάβηση θα μπορούσε να εφαρμοστεί σε αυτό το βαθμό υποχρεωτικά, υπό την έννοια να καθίσεις να προσπαθήσεις να λύσεις τη διαφορά με διαμεσολάβηση και αν δεν τα καταφέρεις, εντάξει, υπάρχει λύση του φυσικού δικαστή. Εγώ είμαι τώρα ακροατής της κουβέντας μας και οδηγός ταξί αυτοκινητιστής, είμαι πελάτης, είμαι άνεργος και ακούω στον χώρο μου ανεργία, στο σπίτι μου, οπουδήποτε, ή έχω την συνεργασία μου. Είμαι ένας απλός πολίτης με την δραστηριότητά του. Και αντιλαμβάνομαι από την κουβέντα μας, κυρία Πλεύρη, ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Δεν το αποφάσισε η Πλεύρη, είναι μια πραγματικότητα που απλά επιτέλους τη μαθαίνουμε στο ραδιόφωνο, την ακούμε και τη διαπιστώνουμε. Πώς επιλέγω τον διαμεσολαβητή και πώς μπαίνω στη διαδικασία ως απλός πολίτης? Πού επικοινωνώ, με ποιον και γιατί? Βεβαίως οι δικηγόροι μπορούν να συμβουλεύουν τους πελάτες τους. Το λέω στον δικηγόρο μου. Αρέσει, πάμε στη διαμεσολάβηση. Συχνά και οι δικηγόροι οι ίδιοι και πρέπει και το κάνουμε. Συμβουλεύουμε τους πελάτες μας ότι ξέρεις, υπάρχει και η διαμεσολάβηση, να προσπαθήσουμε και με αυτόν τον τρόπο. Αλλιώς μπορεί ο κάθε πολίτης να μπει στη σελίδα του Υπουργείου Δικαιοσύνης και στο διαμεσολάβηση.gr. Είναι δημοσιευμένος ο κατάλογος των διαπιστευμένων διαμεσολαβητών και με τη βοήθεια του δικηγόρου του να επιλέξει διαμεσολαβητή. Οι δικηγόροι παίζουν σπουδαίο ρόλο σε αυτή τη διαδικασία. Ο ρόλος του ΟΠΕΜΕΔ, δηλαδή του Οργανισμού Προώθησης Εναλλακτικών Μεθόδων Επίλυσης Διαφορών. Πολύ σημαντική ερώτησή σας. Ο ΟΠΕΜΕΔ είναι ένας νέος οργανισμός. Γιατί αν γκουγκλάρει διαμεσολάβηση, σε βγάζει. Ναι, συστήθηκε τα τέλη του 2015. Ναι. Και είναι Οργανισμός Προώθησης Εναλλακτικών Μεθόδων Επίλυσης Διαφορών. Τα αρχικά του είναι ΟΠΕΜΕΔ. Συστήθηκε τέλη του 2015. Το πολύ σημαντικό του είναι ότι συμμετέχουν πάρα πολλοί θεσμικοί και εταιρικοί φορείς. Αναφέρω ενδεικτικά Σύνδεσμος Επιχειρήσεων και Βιομηχανιών, η ΓΕΣΕΕ, η ίδια, η Γεωργική Σύλλογη, η Ιατρική Σύλλογη, το Τεχνικό Επιμελητήριο. Στόχο έχει την προώθηση της διαμεσολάβησης και τη διάδοσή της στην Ελλάδα και την απόλυτη υποστήριξή της θεσμικά και μέσω των συμμετεχόντων φορέων. Είχαμε και μια εκδήλωση 11 του μήνα στη Θεσσαλονίκη σχετική. Ο ΟΠΕΜΕΔ καταβάλει προσπάθειες μέσω του Προέδρου του και όλων των εμπλεκομένων, του κ. Πικραμένου, του κ. Κανελόπουλου, για να προωθηθεί η διαμεσολάβηση στην Ελλάδα, ώστε να γίνει το πολύ απλό. Να μάθουν οι πολίτες ότι υπάρχει διαμεσολάβηση και να προσπαθήσουν και έτσι. Να το διαπιστώνω και λέω γκουγκλάροντας, συγγνώμη για τα γκρίκλεις, αναζητώντας λοιπόν στο διαδίκτυο. Παράδειγμα, μπαίνω στη σελίδα του ΟΠΕΜΕΔ και έχει ενημέρωση νέα. Και λέει εδώ, διαβάζω, σας λέω ότι βρήκα μπροστά από τους φιλοκρατές. Εξοδικαστικός συμβασμός 1,1 δισεκατομμυρίων δολαρίων στις ΗΠΑ. Η πασίγνωστη αλλά ιδιαίτερα σοβαρή υπόθεση της αντιδικίας μεταξύ Royal Bank of Scotland και των ΗΠΑ έληξε με εξοδικό συμβασμό ανάμεσα στα δύο μέρη. Σας λέω ένα παράδειγμα. Στην Αμερική και στην Αγγλία και γενικά στη Βόρεια Ευρώπη και στην Αμερική ο θεσμός εφαρμόζεται εδώ και 40 χρόνια. Δεν μιλάμε για παρθενογέννηση, δεν είναι κάτι που το σκεφτήκαμε. Απλά το 2008 αποφάσισε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή να δώσει οδηγία στα κράτη-μέλη και να κάνουμε νόμο. Και κάναμε. Ένα τελευταίο ερώτημα. Επειδή εσείς τώρα, κυρία Πλεύρη, ως λέκτορα στην νομική σχολή του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, ασκείτε και τη δικηγορία στην Κύπρο, καθώς και διαμεσολαβός σε υποθέσεις. Είστε και διαμεσολαβητής, διαμεσολαβήτρια, είστε λέκτορας ιδιωτικού δικαίου, είστε DR δηλαδή, και ασχολείστε και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Στην Κύπρο έχω την αίσθηση ότι η διαμεσολάβηση είναι ένας συνήθις τρόπος πλέον. Ή αναλογικά συνήθις σε σχέση με το που γίνεται στην Ελλάδα, που παραμένει αδρανής ή άγνωστη μέθοδος. Στην Κύπρο, γιατί στην Κύπρο υπάρχει άλλη διαδικασία. Θα μου επιτρέψετε να πω, δεν είναι ακριβώς έτσι, είναι όμως όχι, αν περίπου κάνω κάτι έτσι. λάθος, διορθώστε με. Ο νόμος για τη διαμεσολάβηση στην Κύπρο είναι του 2012, δηλαδή 2 χρόνια μετά την Ελλάδα. Και εκεί ο θεσμός δεν έχει αποδώσει τρομερούς καρπούς ακόμη, αλλά υπάρχει τεράστια προσπάθεια και εκεί για διάδοση του θεσμού στο κοινό. Στην Κύπρο εφαρμόζεται και η διαιτησία πάρα πολύ. Σας το λέω, ίσως μπερδεύτηκα, γιατί αφενός με να εφαρμόζεται η διαιτησία, αφετέρου στα κυπριακά μέσα ενημέρωση έχω ακούσει συχνά για τη διαμεσολάβηση σε σχέση με ότι έχω πράξει ο ίδιος με δημοσιογράφους στην Ελλάδα. Τώρα ίσως τα μέσα θα πρέπει να έχουν την ευθύνη για το κομμάτι της διάδοσης. Ξέρετε, στην Ολλανδία, όταν πρωτομπήκε ο θεσμός διαμεσολάβησης, ήταν διαφήμιση στην τηλεόραση.
ο κόσμος, ένας από τους τρόπους που έμαθε τη διαμεσολάβηση και ζητούσε από τον δικηγόρο να προσπαθήσει και με διαμεσολάβηση, ήταν και μέσω της τηλεόρασης. Υπήρχαν σχετικά σποτάκια, τα οποία τα είχε οργανώσει βέβαια το Υπουργείο Δικαιοσύνης το αντίστοιχο. Στην Κύπρο γίνεται και εκεί μεγάλη προσπάθεια διάδοσης. Έχουμε κάνει και πύλη διαμεσολάβηση στο Δήμο Λευκωσίας, όπως υπάρχει και σε ελληνικούς δήμους, πρέπει να πω. Οι πολίτες μπορούν να απευθύνονται σε πολλούς δήμους και να μαθαίνουν και από τους δήμους, ως δημότες, τη διαμεσολάβηση. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης έχει τέτοια πύλη και στην Αθήνα υπάρχουν σε αρκετές. Από ότι ζείτε ανάμεσα σε Λευκωσία και Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Γι' αυτό δραστηριοποιήσετε και στις δύο πόλεις. Γι' αυτό έχω την τύχη να έχω αυτή τη γνώση και για τις δύο χώρες και πόλεις. Οι Ελλαδίτες φοιτητές σας που κατάγονται στη Θεσσαλονίκη και τους έχετε φοιτητές σας έχω στη Λευκωσία και Κύπριους, πώς αντιλαμβάνονται τη διαμεσολάβηση οι Ελλαδίτες που είναι ξένα γράμματα? Έχω τη χαρά και την τιμή να διδάσκω διαιτησία διαμεσολάβηση και κατά το ελληνικό και κατά το κυπριακό σύστημα στο τρέχον εξάμηνο, και η νέα γενιά νομικών θα λειτουργήσει σε αυτό το περιβάλλον. Το έχουν αντιληφθεί ότι είναι το μέλλον. Βεβαίως. Φανταστείτε, υπάρχει μια μορφή διαμεσολάβηση που λέγεται ODR, online δηλαδή. Ναι, ναι. Η γενιά που μεγαλώνει τώρα είναι η γενιά των smartphones, της αφής. Δεν υπάρχει περίπτωση οι μελλοντικοί αντίδικοι, αυτοί που μεγαλώνουν σήμερα ως παιδιά, να πάνε στα δικαστήρια για να επιλύσουν τη διαφορά τους και να σπαταλήσουν κόπο, χρόνο και χρήμα, ενώ θα μπορούν να το κάνουν online. Το έχουν αντιληφθεί. Βεβαίως. Ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Αγαπητοί φιλακροατές, κοντά μας για να συζητήσουμε, να γνωρίσουμε την διαμεσολάβηση, αυτή τη μέθοδο επίλυσης, εξοδικαστικής επίλυσης διαφορών, την κυρία Άννα Πλεύρη, λέκτορας της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, λέκτορας ιδιωτικού δικαίου και ADR. Για να δούμε αν μπορούμε να αλλάξουμε λίγο τη ζωή μας, χωρίς να τρέχουμε σε εκκρεμείς υποθέσεις που κοστίζουν και ψυχικά, ψυχολογικά, αλλά κυρίως οικονομικά.